Άκου να σου πω. Αν έχεις βάλει στόχο το συνεχή διασυρμό μου, καλά θα κάνεις να το κόψεις αυτό το παιχνιδάκι, γιατί... Ήμουνα καλή. Στη σχολή και όπου αλλού ξέρεις εσύ. Μπορείς να κάνεις ό,τι θες. Εδώ όμως απόψε υπήρχαν άνθρωποι από τα θέατρα όλου του κόσμου και εσύ μια γλάστρα, μια ηλίθια, μια ανόητη γλάστρα, επειδή έτσι σου κάπνισε. Ήμουνα καλή. Έβαλες μπροστά τα πιο φτηνιαρικά σου κόλπα και κατάφερες να... Ήμουνα καλή. Αλλά βέβαια. Εσένα τι σε νοιάζει, το μόνο που σε ενδιαφέρει είναι να περνάει το δικό σου. Ό,τι βέβαια μπορεί να περάσει από το βαμβαρδισμένο από άγρια και κουταμάρα μυαλό σου. Ήμουνα καλή. Ακόμα και όταν πρόκειται να προσβάλλεις τα ιερά και τα όσια μιας τέχνης που μέσα στην άπειρα σχεδοσύνη σου φαντάζει φτηνιάρικη τηλεοπτική σαπουνόπερα. Ήμουνα καλή. Τους ανθρώπους δεν τους σέβασε. Δεν σε ενδιαφέρουν καν τα αισθήματά τους. Λοιπόν, για τελευταία φορά, μην ξανατολμήσεις να μολύνεις με τα μυαρά από τις θεαματικότητες χέρια σου αυτό που για μένα και για μερικούς ακόμα με ευαισθησίες, αξίες και αρχές είναι ό,τι μας απόμεινε για να αντιμετωπίσουμε τη λάλα πατρονομίου σου. Ήμουνα καλή. Ήσουνα γάμο το κερατό μου. Ήσουνα.